Φιλαράκια, καλημέρα. Καλημέρα και σε άλλο ένα βίντεο. Θα σας δείξουμε σε αυτό το σημείο μια κατασκευή με την οποία μπορούμε να καρφώσουμε στήλους περίφραξης. Για να καρφώσεις στήλους περίφραξης πρέπει κάποιος να κρατάει το στήλο στο χώμα μέσα, στο χώμα επάνω τέλος πάντων, και κάποιος να τον χτυπάει με τη βαριοπούλα ή με το σφυρί από πάνω. Με σφυρί δεν γίνεται, με τη βαριοπούλα. Σας δείξουμε λοιπόν μια εύκολη κατασκευή που είναι ακόμα πιο εύκολο, που μπορείτε μόνοι σας να καρφώνετε τους στήλους χωρίς καμία βοήθεια και με πιο ασφάλεια, πάρα πολύ πρώτο ρόλο παίζει η ασφάλειά μας. Λοιπόν, βλέπετε, είναι μία βαριοπούλα απλή, έτσι, το οποίο είχε το ξύλο μέσα, το οποίο το κρατούσες και χτυπούσες. Έχουμε προσθέσει μία σωλήνα από την αποκάτω μεριά της βαριοπούλας. Να δείτε. Έχουμε προσθέσει λοιπόν μία σωλήνα, βλέπετε, το οποίο μπαίνει μέσα η σωλήνα. Μπαίνει μέσα η σωλήνα που θέλουμε να καρφώσουμε. Σε αυτή τη σωλήνα, αυτή είναι μόνιμα πάνω κολλημένη. Δηλαδή, για παράδειγμα, δείτε. Παίρνουμε τη βαριοπούλα μας, αυτή εδώ που θέλουμε να καρφώσουμε αυτό το στήλο. Τον καρφώνουμε εδώ, τον βάζουμε εδώ. Πρώτα περνάμε τη σωλήνα μέσα, αυτή εδώ, βάζουμε τη σωλήνα στο σημείο που θέλουμε, ανεβάζουμε αυτό πάνω, το κόκκινο, και το κατεβάζουμε. Και η σωλήνα μας είναι καρφωμένη. Δεν το καρφώνουμε βέβαια πολύ, γιατί δοκιμαστικά δεν θέλω να το βάλουμε εκεί, δοκιμαστικά κάναμε. Και η σωλήνα μας είναι καρφωμένη. Με αυτόν τον τρόπο καρφώνουμε σωλήνες πολύ πιο εύκολα και με ασφάλεια, πάνω απ' όλα ασφάλεια. Ούτε να μας φύγει η βαριοπούλα να φάει κανείς σε καμιά χέρι, σε κανένα χέρι, ούτε τίποτα. Με ασφάλεια. Λοιπόν, προχωράμε να δείτε τις κολλήσεις. Οι κολλήσεις είναι λίγο ψιλοπερίεργες, λόγω του ότι πρέπει να βάλετε πολλά μπερ την ηλεκτροκόλλησή σας, λόγω του ότι είναι πολύ χοντρό αυτό και δεν πιάνει, και μπορεί να φαίνεται ότι πιάνει και στην ουσία να σου κόψει. Έτσι, καλό είναι να κολλήσουμε γύρω γύρω και να βάλουμε και λάμες από εδώ, να είμαστε πιο σίγουροι. Λοιπόν, πάμε να κολλήσουμε να δείτε. Θέλει πάρα πολύ προσοχή τα τρυπαλάκια που έχει αφήσει η κόλληση να τα κλείνουμε, έτσι, να μην αφήνουμε κενά, ώστε να είμαστε πιο ασφαλές με την κόλληση που κάνουμε. Να δούμε, μας στερεώθει πρώτα. Λοιπόν, και κολλάμε. Έχω ανεβάσει αρκετά την ηλεκτροκόλληση, έτσι. Λέμε θέλει να κάνει και γύρω σε λίγο. Θέλει αρκετά, αν δεν σας δουλεύει, κουνάτε τη γύρωση, γιατί μπορεί να μην κάνει επαφή. Βλέπετε ότι σπινθύρισε από κάτω, δεν κάνει καλή επαφή. Πρέπει να κάνει επαφή από κάτω για να κολλήσει από πάνω. Επίσης, εσύ μπορεί να το έχετε ανεβάσει πολύ την ηλεκτροκόλληση και αν δεν κάνει επαφή, από κάτω να έχουμε πρόβλημα. Δηλαδή να μην ανεβαίνει στην ουσία τα μπερ. Γιατί από κάτω δεν... Λοιπόν, επειδή θα βγάλουμε και κανένα μάτι, όπως πάει η κατάσταση, αν δεν έχουμε και κανένα να κρατάει, τέλος πάντων. Κάτσε να δούμε τι θα κάνουμε εδώ. Κάτσε να δούμε. Κολλάμε αρκετά, αν μας το επιτρέψει η γύρωση. Ήθελε τρίψιμο εδώ.
Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να κολλήσουμε και να καρφώσουμε τους στήλους περίφραξής μας με ασφάλεια πάνω από όλα. Λοιπόν, αυτό εδώ το σημείο, την ηλεκτροκόλληση το χτυπάμε, γιατί είναι κάρβουνο στην κορυφή αυτό, ώστε να φανεί το από κάτω. Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, αυτά από αυτό το βίντεο, φίλοι μου. Ξαναρχόμαστε στο επόμενο. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα, καλημέρα. Γεια σας.